Νομίζω είναι βίλες αυτό. Δεν είναι το Tender. Είναι το σπίτι μου. Είμαι ένας φτωχός Ιάπωνας που μένω δίπλα στο ναό, μέσα στο δάσος. Καλημέρα! Φτάσαμε Φουσίμι Ιράνι Shrine. Θα ανέβουμε τα gates τα κόκκινα, περπατήσουμε στα σκαλιά. Η ώρα είναι 7 το πρωί. Εγώ μου ξυπνήσω από τις 5:30 για να μην έχει κόσμο. Έχω φούλη δρόση. Έχουμε κάνει τη μισή διαδρομή περίπου, εγώ μια χαρά. Ναι. Μία ώρα πάνω είναι. Αυτά. Είμαστε... Ξεκίνησαμε εμείς. Από κάτω ξεκίνησαμε από εδώ. Ξεκίνησαμε από εδώ. Περάσαμε τα χιλιατόρι. Ήμασταν εδώ. Κάναμε αυτό λογικά, τον κύκλο. Ναι. Φτάσαμε στην κορυφή. Επιτέλους. Νομίζω. Είναι συνδοιστικός. Συνδυαστικός. Συνδοιστικός. Στην κορυφή του Φουσίμι Ινάρι Shrine είμαστε στο top μετά από 50 λεπτά περπάτημα. Τα πούμε κάτω αυτά. Σκάλες. Έχω βάλει και το ρολόι μου να τρέχει. Ωραία. Πάμε να συνεχίσουμε να δούμε, να κάνουμε το γύρο. Από εδώ είναι η έξοδος. Έχει διάφορα μαγαζάκια σε κάθε σταθμό. Ας πούμε η κορυφή είναι το 14. Κατάκοποι άνθρωποι, και εγώ έτσι ήμουνα. Θέλουμε να πάρουμε τη στάμπα για τη συλλογή μας. Οπότε πάμε από εκεί που ήρθαμε και όχι από την έξοδο. Η Έτσι έξοδος θα είναι κάνουμε. κι άλλο ναό. Δεν είναι exit λέει. Ναι, ναι. Πάμε πίσω στο station 10 της ανόδου να πάρουμε τη στάμπα και να κατέβουμε. Και το βράδυ θα είναι ωραίο, αλλά είναι επικίνδυνο. Βρήκαμε τις στάμπες. Εδώ είναι. Δεν ήταν κλειστό πριν, γιατί άνοιγε 9. Εδώ μπορείς να κάνεις δωρεά και να αγοράσεις ένα τόρι. Τα μεγάλα φτάνουν μέχρι και τα 15.000 yen, δηλαδή 90 ευρώ. Εσύ. Please turn off your camera.
Πήραμε και τη στάμπα. Τέλει, θα μας δείξει τη στάμπα. Θα δείξω τη στάμπα. Από λίγο κακούλη, κυριούλη, που την έκανε. Τέλεια. Πάμε να κατέβουμε. Σήμερα θέλουμε να κάνουμε και το Philosopher Path και πάμε με αυτό το σκεπτικό. Θα δούμε τι ώρα και με ποια σειρά θα γίνει. Όντως έχουμε μια πολύ καλή αρχή γιατί η ώρα είναι 9 και εμείς είμαστε ήδη ok με το πρώτο μας μέρος. Αυτός είναι ο κόσμος τώρα που κατεβήκαμε. Αυτά τα λίγα. Λοιπόν, εδώ πήραμε τώρα ένα soft ice cream, το οποίο έχει βανίλια από εδώ και soybean από εδώ. Φασόλι σόγια. Δοκιμήσουμε λίγο δοκιμήσουμε λίγο Δοκίμασε το λίγο. Πώς είναι? Τέλειο. Καλό είναι, θα πάρω και εγώ ένα. Μόλις κατεβήκαμε και από το βουνό το Ιτάμι. Συνέχισε. Είμαι πτώμα. Εγώ είμαι καλά. Ήταν πάρα πολύ όμορφο. Ήταν πάρα πολύ νοδικό, πολλές σκάλες, αλλά στο τέλος ανταμείβει. Είναι περίπου 50 λεπτά να ανέβεις, λίγο σκαλοπάτι, λίγο ανηφόρα. 50 λεπτά να κατέβεις. Πολύ σκαλοπάτι, πολύ ανηφόρα. Άλλα 5 λεπτά να κατέβεις, να κάτσεις και μισή ώρα, 40 λεπτά και να χαζέψεις από εδώ και από εκεί, να φας ένα παγωτάκι. Είναι 3 ώρες πάνω κάτω. Η στάμπα είναι στο 10ο σταθμό, έχει 14 σύνολο. Ανοίγει 9 η ώρα, οπότε αν έρθετε νωρίς για να βγάλετε φωτογραφίες, πρέπει σίγουρα να μείνετε μέχρι τις 9 αν θέλετε τη στάμπα. Δηλαδή, εμείς που ξεκινήσαμε να ανεβαίνουμε 7 η ώρα, φτάσαμε στην κορυφή 8. Καθίσαμε λίγο και όταν κατεβαίναμε που είδαμε λίγο το σκηνικό ήταν 9. Μόλις άνοιγε και πήραμε τη στάμπα. Την ώρα που ήρθαμε δεν είχε και τουρίστες. Δηλαδή θα βάλεις και βιντεάκια, θα δεις ότι είναι πολλές άδειες. Βέβαια ήταν λίγο ο μοναχός ή δεν ξέρω τι είναι. Αυτός που βάζει τη στάμπα, ναι, είναι λίγο αγενής. Ήταν λίγο αγενής. Γιατί τράβαγα εγώ βίντεο, χωρίς να ξέρω το απαγορεύεται, δεν είχα δει την πινακίδα. Και αντί να μου πει, ξέρω εγώ. Συγγνώμη, παρακαλώ. Όχι, βίντεο. No βίντεο. No φωτό. Έτσι όμως, πάρα πολύ επιτακτικά. Γενικά είναι... Γενικά την ευγένεια προς τους τουρίστες που είχαν οι άνθρωποι στην Οσάκα δεν τους έχουν στο Κιώτο. Είναι πολύ νωρίς να το πούμε αυτό. Τουλάχιστον έτσι την πρώτη μέρα που είμαστε. Κοίτα, έχουν δει και πάρα πολλά τα μάτια τους εδώ Είναι αυτό. Κιώτο. Στο Κιώτο έχει πάρα πολλούς τουρίστες. Πιο πολύ ακούω αγγλικά παρά ιαπωνικά στο Κιώτο. Πιστεύω δεν ήταν έτοιμοι για αυτό το κύμα από τουρίστες στο Κιώτο και όντως είναι πολύ περίεργοι τουρίστες που τους έχουν φέρει όσο το ξέρω. Τώρα πάμε προς το ξενοδοχείο να αλλάξουμε. Και να πάμε στο μονοπάτι του Philosopher Path. Έχει διάφορους ναούς και είναι μια διαδρομή 5 χιλιόμετρα περίπου, θα το ξαναδώ και θα σας πω, που έτσι είναι πάρα πολύ όμορφο. Θα σας πω περισσότερα όταν πάμε προς τα εκεί. Ένα beef toast με 12 ευρώ, δεν είναι άσχημο. Λογικά είναι αυτό το εκεί πέρα το κοπί. Thank you. Arigatou gozaimasu. Αυτό εδώ που λέτε ήταν στο τέλος έξω από το Inari Temple. Shrine. Στο Inari Mountain. Έχει μοσχαράκι και τοστάκι. Και τυράκι. Αλλά είναι λίγο δύσκολο να το φας νομίζω. Δηλαδή καταρχάς δεν βλέπω το από πάνω του τόστ. Είναι καλό αυτό. Good luck. Πολύ καλό. Θα τους αφήσω και 5 αστεράκια γιατί ήταν πάρα πολύ ευγενικό το προσωπικό. Βρήκαμε το Pokemon Center στο Κιώτο και δεν θα πάρουμε κάτι. Εκτός από το πιν. Αλλά ήρθαμε να το τσεκάρουμε. Εκτός από το πιν. Θα σας δείξω πλάνα. Γίνεται ένας μικρός χαμούλης.
Και είμαστε μέσα. Τέλειο. Και εννοείται ότι έχει. Όχι. Όχι, δεν βρήκαμε νό. Έχει κι άλλα που δεν είχαμε στο άλλο αυτό το store. Κοίτα. Μ' αφήσει αυτό να το πιάσω. Όλα είναι στα 1500. Τι? Μ' αφήσει να το πιάσω. Έχει ένα event με το Mega Rayquaza. Ο Τέλης είναι μέσα στο Pokemon Center και παίζει Pokemon. Είναι Pikachu. Πίκα. Α, και εδώ είναι τα κρεμαστά του. Τσικορίτα, Charmander. Έχει νέα γενιά. Εδώ έχει αυτοκόλλητα. Mobile sticker. Α, για τη βαλίτσα. Τέλεια είναι. Είναι ένας μεγάλος Pikachu. Είναι πολύ μεγάλος. Είναι το φυσικό του μέγεθος. Νομίζω πως είναι. Κάνει 1800. 1650. 1650. Ναι, και λέει 2 ανά άτομο. Max. Και έχει και αρσενικό. Εδώ. Και έχει και το θηλυκό του. Πάρουμε ένα και ένα. Πόσα λεπτά θα ξοδέψουμε στο Pikachu, δεν ξέρω. Χαμός. Μόλις... Μάσα ότι εγώ τα μοντάρω. Ναι. Μόλις φτάσαμε στον δρόμο, μόλις κατεβήκαμε από το λεωφορείο. Retake. Μόλις κατεβήκαμε από το λεωφορείο. Δεν είσαι καβάλου. Μόλις κατεβήκαμε από το λεωφορείο και πάμε προς το ναό Νανζεντζή. Ναι. Πολύ καλά το πες. Ο οποίος ξεκινάει στο Philosopher Path. Ναι, Philosopher Path. Το μονοπάτι του φιλοσόφου ξεκινάει από εκεί και εκτείνεται μέχρι Τι έριξε από την το ναό Ginkaku Ji. Κικανκούτζι. Εντάξει είναι Ναι, όλα εδώ γραφικά, είναι, νομίζω είναι βίλες αυτό. Θεωρητικά σαν βίλες. Έχει ποταμάκι δίπλα στο δρόμο. Αυτό που μου φαίνεται σαν οικία κάπου, ξέρω. Please do not enter. Είναι το σπίτι μου. Είμαι ένας φτωχός Ιάπωνας που μένω δίπλα στο ναό, μέσα στο δάσος. Να είναι πολύ ωραίο το μονοπάτι και μετά θα είμαστε και δίπλα από κανονικό ποτάμι. Αυτός πρέπει να είναι ο ναός, Όχι. Τι άμενε. Πολύ ωραίος. Πρώτος σταθμός, Sun Moon Gate. Είναι πριν το ναό. Είναι μία θεόρατη πύλη και περιτριγυρίζεται από έναν υπέροχο κήπο και μπορείς και να ανέβεις και πάνω. Α, εδώ από το worship. Αν θες πολύ να ανέβουμε, ας ανέβουμε. Εντάξει, δεν ανεβαίνουμε. Πάντως μπορείτε να ανέβετε να δείτε τη θέα. Μέχρι στιγμής είναι τέλειο το τοπίο και από τις θέσεις του λεωφορείου ως τώρα. Όχι, Πώς είναι αυτό? αυτό είναι ρίγα. Αυτός είναι ο ναός, αλλά ήρθαμε αργά και έχει κλείσει, δεν μπορούμε να μπούμε μέσα. Έχει κάτι ιδιωτικούς κήπους δίπλα που είναι 600 για ένα μπις, αλλά επειδή θέλουμε να προλάβουμε τους υπόλοιπους ναούς που κλείνουν σε μία ώρα, δεν θα μπούμε. Θα ακολουθήσουμε το Philosopher Path και θα πάμε στο επόμενο destination μας. Πεινάσαμε λίγο και όπως ανεβαίνουμε προς το ναό, είδα εδώ πέρα ότι έχει κάτι κρεπούλες με 3 ευρώ. Τίμιο. Οπότε πήραμε 2 τζαμπότηροι. Σαν να σου παρέσει.
Βγήκαμε στο ποταμάκι, το Original Philosopher Path. Μπορώ να ηρεμήσω. Τι έπαθα? Είσαι εδώ στο ποτάμι και είσαι και σκουντούφλα. Αφού με κρατάς. Να πάμε, πέσουμε και δύο μαζί. Και τα μανιτάρια. Ω, μανιτάρια. Τα φάμε. Όχι. Δεν πολλά που είναι. Εδώ αυτό είναι σπιτάκι. Πουλάκι, φαντάζομαι. Αν δεν είναι λάφι. Μια πάπια. Δεν είναι τζαπαπάπια. Τζαπανιπάπια. Κοίτα κάτω από την πάπια. Ω, ένα ψάρι. Τι ψάρι, πιο μεγάλο. Είναι δύο φορές η πάπια. Ναι. Μια ψάρο. Αμά μωρέ τέλεια, ακόμα πεινάς, τώρα έφαγες την κρέπα. Εδώ είναι, ποντικάκια. Ο νέος των ποντικών. Τα ποντικιά μην έρχεται. Το Ότογιο Shrine. Δεν θα μπούμε μέσα. Δεν σου πάει. Το ποτάμι πάει. Δεν ξέρω αν θα προλάβουμε αυτό. Να δούμε. Φτάσουμε παρά 5 λεπτά μας αφήσουν να πούμε. Η είσοδος είναι 500 γεν. Αφορά. Θα κάνουμε πρώτα το stamp. Γιατί κλείνει. Yes. You do this one, this? Sorry, The after red 4 is p.m. On the Oh, Την πατήσαμε όλοι. thank you. Δεν έχει stamp. Θα το κολλήσω με... Την πατήσαμε. το Δεν κόλλησα. πειράζει. Πάμε να δούμε το νεό, το Silver Pavilion. Ωραία. Το route. Κάτσε να πατάω το πρόσωπο. Περπατήσαμε με ένα τέταρτο με γρήγορο βάδισμα. 18 χιλιόμετρα κάναμε σήμερα. Φτάσαμε στο Golden Pavilion, Όχι. Πού? Silver. στο Silver Pavilion. Φτάσαμε βέβαια, φταίμε και εμείς, φτάσαμε 5 παρά 10, παρά 4. Παρά 10 μιλώ ψέματα. Το τελευταίο route ήταν μέχρι τις 5 και 20. Έλεγε ότι ήταν μέχρι τις 5. Εγώ ζήτησα τη σφραγίδα να τη βάλω στο βιβλιαράκι μου και μου... Πρόσεχε το καβούρι. Γιατί είχε ένα καβούρι. Γεια σου καβούρι. Γιατί είναι ένα καβούρι μες στη μέση. Δεν ξέρω, αλλά πάει απέναντι άμα το καταφέρει. Βοηθήσουμε. Όχι, μην ακουμπήσει το καβούρι. Θα περιμένουμε Έχεις τουλάχιστον φυλάδιο. να το πατήσει ο κόσμος. Όχι. Το σπρώχνει. Συνέχισε το ραντ σου με ναι. το καβούρι. Λοιπόν, ζήτησα τη σφραγίδα να μου τη βάλουν στο βιβλιαράκι μου και μας λέει μέχρι τις... Και μας λέει μέχρι τις 4 ότι βάζουν στο βιβλίο. Και μου έδωσε τώρα ένα χαρτάκι ήδη με τη σφραγίδα πάνω. Δεν μπορούσε, εκεί την είχε στη σφραγίδα, εκεί είχε και τα χέρια της. Δεν μπορούσε. Της λέω εδώ πέρα, τέλος πάντων, πληρώσαμε 5 ευρώ να πάρουμε αυτό το χαρτάκι. Θα το κολλήσω με κόλλα. 500 γίνει 3 ευρώ πλήρωσες. Τέλος πάντων, θα το κολλήσω στο stambook. Θα δω αν θα το κολλήσω. Ίσως να το έχω ξεκόλλητο, δεν ξέρω αν θέλω να κολλήσω πράγματα. Αυτό είναι croissant. Με μάτσα. Και ίσως να πάρουμε ένα green pea cream. Εγώ δεν θέλω. Ίσως να πάρω ένα greeting cream, να μου φύγει λίγο αυτός ο εκνευρισμός που έχω που δεν μου βάλανε τη σφραγίδα και που μας διώξανε και 5 και 10. Που μας έκανε έτσι. Έτσι μας έκανε. Ότι τέλος το μονοπάτι. Είχα 10 λεπτά εγώ να το σπινάρω. Έξαλλος. Και τώρα ο Τέλης θα δοκιμάσει αυτό εδώ. Που δεν ξέρω τι είναι. Ψωμάκι κρουασάν πρέπει να είναι. One green tea cream. One green tea cream. Κανονικά είναι αυτό. Αλλά εμείς θα πάρουμε αυτό με το cream. Και όσο και είναι κανονικά στη κάμερα. Αυτό με το παγωτό. Εγώ αυτό βρήκα. Δεν θα το παγωτό. Όχι. Δεν θέλω γλυκό. Πόσο μου. Ωραία. Έλα εδώ, στην άκρη. Δεν ήθελα να πάρω το μισό με το παγωτό. Να το πάρεις ολόκληρο.
Δεν έχω βρει ακόμα green tea. Το εξωτερικό είναι σαν κρύο κρουασάν, απλό, όχι κάτι ιδιαίτερο. Εσύ το βούτυξες. Έκανα παπάρα. Ναι. Πολύ έντονο μάτσα. Θες χαρτί? Ναι. Να συμφωνήσω ότι το μάτσα είναι πάρα πολύ έντονο σαν γεύση. Τόσο καιρό που το παίρνουμε πιο soft. Δεν το καταλαβαίνεις. Όχι, το παίρνουμε μισό μάτσα, μισό βανίλια. Σου πέφτει. Δεν ξέρω πώς αισθάνομαι για το πόσο έντονο είναι. Δεν τρελάθηκα. Ίσως το παγωτό θα ήταν καλύτερο. Πέρα στην κάμερα αυτό. Μεγάλη μπουκιά. Πόσο του βάζουμε? Τελειώνει. Επειδή φταίω εγώ αντικειμενικά, Ναι. δεν θα πάρει 3. Θα πάρει ένα 4 στο 10. Δεν μας αρέσει η μάτσα ιδιαίτερα. Ναι, όχι, γιατί. Είναι λίγο έντονη. Ίσως άμα τη φάμε πολλές φορές να τη συνηθίσουμε. Θα δούμε. Αλλά με βανίλια είναι ό,τι καλύτερο. Θα πάρουμε γλυκοπατάτα. Dumpling. Γλυκοπατάτα. Φαίνεται να έχει μόνο γλυκά, οπότε αυτό το γλυκοπατάτας θα πρέπει να είναι γλυκό, να ξέρεις. We will eat here. Here? Yes. We are closed in. Here on the street, no problem. Arigato. Thank you. Αυτό καίει. Το θέλεις κρυό. Δεν το βλέπεις που κάνει steam. Στην είναι του απάγου, από το ψυγείο. Ωραία. Ας περιμένω να κρυώσει, πάμε προς τα κάτω. Ωραία. Δεν το ακουμπάω. Συνεχίζουμε. Έχει κι άλλα. Σε κάθε μαγαζί που κάτι πουλάει θα παίρνουμε και κάτι. Εδώ τι έχει? Εδώ έχει ψάρια. Δεν θέλω ψάρι. Λοιπόν, το άφησα λίγο να κρυώσει. Ακόμα και εγώ. Είναι. Λοιπόν, μέχρι τώρα έχω μόνο πατάτα. Είναι γλυκό ή αλμυρό? Θα σου πω. Είναι διορεκτικά πατάτα. Πατάτα. Τώρα μια βραστή πατάτα. Μέσα σε ψωμί. Μαλακό ψωμί, ωραίο ψωμί. Με λίγο σόι. Δεν είναι ψωμί, σαν μακαρόνι είναι. Όχι. Ωραία, πώς το βάζουμε? 5. Εγώ του βάλω ένα 7, μ' άρεσε. 6. 6 τέλος. Τέλεια. 6 σύνολο. 6 σύνολο, μέσος όρος. Τέλεια. Πάμε στη στάση για να γυρίσουμε σπίτι. Και επειδή έχουμε πάρει μόνο βλακίες σήμερα να πάμε, ήρθαμε σε ένα χωμένο μαγαζάκι και πήραμε μίσο σουπ και noodle soup με χοιρινό, κάποια dumplings και αυτά. Η πετάκι μας. Και κάπου εδώ η δεύτερη μέρα μας στο Κιώτο έλαβε τέλος. Κάνε like και share αν σου άρεσε και κάνε subscribe γιατί στο επόμενο βίντεο θα σε πάρουμε μαζί μας στο Arashiyama Bamboo Forest και στο πάρκο των Μαϊμούδων. Γεια!